628.586 περιπτώσεις ύποπτων παρενεργειών από τα 4 εμβόλια κατά του κορονοϊού αναφέρθηκαν στο σύστημα καταγραφής των σχετικών αναφορών Eudravigilance του EMA μέχρι τις 26 Ιουνίου 2021. Στοιχεία για τους αριθμούς θανάτων και σοβαρών παρενεργειών φέρνει στο φως της δημοσιότητας η βάση δεδομένων της Eudravigilance και δίνει στη δημοσιότητα το vaccineimpact.com, η οποία αφορά τις 27 χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης και μόνο. Με αυτά, ο αριθμός των θανάτων που σχετικά τις 3 Ιουλίου 2021 ανερχόταν στους 17.503, ο αριθμός των παρενεργειών στις 1.687.527, εκ των οποίων το 50% ή 837.588 περιπτώσεις αφορά πολύ σοβαρά ή σοβαρά συμβάντα. Καθίσταται υποχρεωτικός ο άμεσος εμβολιασμός των εργαζόμενων σε μονάδες φροντίδας ηλικιωμένων. Όσοι δεν το πράξουν θα τεθούν σε αναστολή εργασίας από την 16η Αυγούστου και μετά. Από την 1η Σεπτεμβρίου ο υποχρεωτικός εμβολιασμός θα ισχύσει και για τους υγειονομικούς σε δημόσιο και ιδιωτικό τομέα. Παρακαλώ, συμβασιζότατε να πείτε στο επόμενο κήρυγμά σας ότι δεν θέλετε κανέναν ανεμβολιάστη. Να το πείτε ανοιχτά, καθαρά. Συνεχίζουν και σήμερα οι εργαζόμενοι του Γενικού Νοσοκομείου Σερών τις συγκεντρώσεις διαμαρτυρίας ενάντια στον υποχρεωτικό εμβολιασμό και την γιατροί, οι νοσηλευτές και το λοιπό προσωπικό στις υγειονομικές δομές της χώρας που θα αποφασίσει να μην εμβολιαστεί θα στερηθεί όπως είναι αναμενόμενο το μισθό του για όσο καιρό βρίσκεται σε αναστολή εργασίας. Ώρες πριν την εφαρμογή της υποχρεωτικότητας του εμβολιασμού στους υγειονομικούς και ανεμβολίαστοι με στάσεις εργασίας και συγκεντρώσεις ζητούν την αναστολή του νόμου. Τα ίδια ώρα το Συμβούλιο της Επικρατείας απέρριψε αιτήσεις υγειονομικών που ζητούσαν πάγωμα του υποχρεωτικού εμβολιασμού. Συνεχίζουν τις δυναμικές κινητοποιήσεις υγειονομικοί στα νοσοκομεία της Πάτρας ενάντια στον υποχρεωτικό εμβολιασμό, δηλώνοντας ότι δεν επρόκειτο να κάνουν πίσω. Όλοι έχουμε δικαίωμα στην ελεύθερη επιλογή, έχουν δικαίωμα και οι υγειονομικοί. Είναι πολύ δύσκολο. Είναι πάρα πολύ δύσκολο γυρνώντας σπίτι και κοιτώντας τα παιδιά για το τι κοινωνία θα δώσουμε αύριο στα παιδιά μας. Είναι πάρα πολύ δύσκολο να υποκύψουμε σε κάτι τέτοιο. I saw the light fade from the sky. On the wind I heard a sigh. As the snowflakes cover my fallen brothers, I will say this last goodbye. Night is now falling. So ends this day. The road is now calling, and I must away over hill and under tree, through lands where never light is shone, by silver streams that run down. Ουσιαστικά βάζουμε βόμβες που δεν ξέρουμε πότε θα πυροδοτηθούν μέσα στα κύτταρά μας και τόσο ώστε αργότερα να εμφανιστεί. Το αφήγημα κατέρευσε στις 30 Αυγούστου, 1η Σεπτεμβρίου είδαμε την δημοσίευση ότι ένα στα 3.000 παιδιά που εμβολιάζονται με εμβόλιο της Pfizer ή ένα στα 6.000 παιδιά θα αναπτύξει μυοκαρδίτιδα. Έρχεται λοιπόν η μελέτη στις 30 Αυγούστου και μας λέει ότι η συχνότητα είναι 2,5 φορές ακόμα ψηλότερη από αυτό που ανακοίνωσε το FDA για τα παιδιά 12 με 15 ετών και 1,7 φορές υψηλότερη για τα παιδιά
16 και 17. Πέραν αυτού, τα εμβόλια ούτως ή άλλως εξ αρχής δεν έδειξαν ότι μπορούν να βοηθήσουν τον ασθενή να μην νοσήσει και να μην μεταδώσει. But I don't regret, nor will I forget all who took that road with me. Night is now falling, so ends this day. The road is now calling, and I must away over hill and under tree, through lands where never light is shone, by silver streams that run down to the sea. To these memories I will hold, with your blessing I will go, to turn at last to paths that lead home. Αύριο ψηφίζεται, συζητείται μάλλον στην Επιτροπή η παράταση της αναστολής των υγειονομικών, όπως απεργία πείνας, διότι δεν έχουμε άλλα μέσα πίεσης να φτάσουμε. Κάνει επιτάσεις. I bid you all a very fond farewell. Lay down your sweet and weary head. Night is falling, you've come to journey's end. Της ελευθερίας. Γιατί γι' αυτό αγωνιζόμαστε. Γι' αυτό μεγαλώσαμε. Dream of the ones who came before. They are calling. Και αυτό μας συγκλώνει σε όλους. Γι' αυτό βρεθήκαμε εδώ, για να τιμήσουμε την Ξάνθη. What are these tears upon your face? Soon you will see. All of your fears will pass away, safe in my arms. You're only sleeping. What can you see? On the horizon, why do the white gulls call? Across the sea, ships have come to carry you home. Dawn will turn to silver glass, light on the water, all souls into the world of night, through shadows falling out of memory and time. Don't say we have
come now to the end. White shores are calling. You and I will meet again, and you'll be here in my arms, just sleeping. What can you see? Και ποιος θα το φτιάξει αυτό? Εμείς το φτιάχνουμε κάθε μέρα με τις πράξεις μας και με τις επιλογές μας. Με το να είμαστε εδώ. Ξεκινήσαμε τον αγώνα και το συνεχίζουμε όπως ξεκινήσαμε. Και το λέμε ξεκάθαρα ότι είμαστε κατά των εμβολίων και κατά της υποχρεωτικότητας. Περήφανοι συνέλληνες της μητέρας πατρίδας, θαυμάζω την υπομονή σας.